Φίλοι και φίλες, καλώς ορίσατε στο κανάλι μας εδώ στο Ελπίδα και Φως σε άλλο ένα βίντεο το οποίο συνδέεται άμεσα με ένα προηγούμενο βίντεο το οποίο έκανα πριν μερικές ημέρες. Εάν δεν το έχετε δει μπορείτε να μπείτε στο κανάλι και να το παρακολουθήσετε και αφορά κάποια γεγονότα τα οποία έλαβαν χώρα πριν 2-3 χρόνια στην περιοχή του Αρκαλοχωρίου στην Κρήτη, εκεί όπου κάποιοι επιτίδιοι πήγαν να σκεπάσουν την εκκλησία της Αγίας Παρασκευής. Με μηχανήματα, φίλοι και φίλες, με μηχανήματα πήγαν να σκεπάσουν την εκκλησία επειδή δεν τους βόλευε στο σημείο που βρισκόταν για να κάνουν το έργο τους. Πήγαν να κάνουν ένα έργο και δεν τους βόλευε η ύπαρξη της εκκλησίας της Αγίας Παρασκευής στο συγκεκριμένο σημείο και πήγαν με μηχανήματα να τη σκεπάσουν. Εκτός του ότι σκοτώθηκαν άνθρωποι επιτόπου, εκείνη την περίοδο άρχισαν στην περιοχή εντατικοί σεισμοί με αποκορύφωμα ένα τεράστιο σεισμό, ο οποίος προκάλεσε εκτεταμένες ζημιές στα σπίτια των κατοίκων του Αρκαλοχωρίου, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι ακόμα μέχρι και σήμερα να μένουν σε οικισμό. Δεν φταίνε οι κάτοικοι, έτσι. Δεν πήγαν οι κάτοικοι να σκεπάσουν την εκκλησία. Κάποιοι οι οποίοι ήθελαν να κάνουν ένα έργο, μια εταιρεία τέλος πάντων. Εγώ λοιπόν, ο οποίος είμαι από την Κρήτη, κατάγομαι από την Κρήτη, όχι από το Αρκαλοχώρι, από το νομό Ηρακλείου όμως, οπότε είμαι σε θέση να γνωρίζω πρόσωπα και πράγματα. Στην Κρήτη λοιπόν, όσο χρονών είμαι, δεν θυμάμαι να έχουμε τόσους πολλούς και τόσο δυνατούς σεισμούς. Το αποκορύφωμα λοιπόν εκείνη την περίοδο ήταν οι άνθρωποι να ξεσπιτωθούν με αυτό το σεισμό και να μένουν σε καταβλισμό τέλος πάντων, τον οποίο τους έδωσε το κράτος. Σήμερα το πρωί λοιπόν, ξημερώματα, η περιοχή χτυπήθηκε από 3 απανωτούς σεισμούς. Από τις 6 ώρα το ξημερώματα έως και τις 9, 3 δυνατούς σεισμούς με επίκεντρο την περιοχή του Αρκαλοχωρίου, σεισμοί οι οποίοι ταρακούνησαν ολόκληρο το νομό του Ηρακλείου. Γίνεται λόγος ότι οι σεισμοί δεν ήταν δυνατοί. Γίνεται λόγος για 4,5 ρίχτερ, ωστόσο ήταν επιφανειακοί οι σεισμοί και εμείς σαν κάτοικοι του νομού Ηρακλείου τους νιώσαμε σαν 7 ρίχτερ. Θα δούμε παιδιά, εγώ πιστεύω ότι θα είναι ακόμα μία χρονιά με εντατικότατους σεισμούς στην περιοχή. Θα το δούμε, εδώ θα είμαστε και θα τα λέμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, στηρίξτε μας έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανεβάζουμε και άλλα βίντεο σαν και αυτό. Να είστε καλά που με παρακολουθήσατε, γεια σας.